Γιόμψα με φίδια, αδερφέ μου, και δράκοντες. Λοιπόν, έχουμε, λέει, ένα προϊόν το οποίο ονομάζεται Φόρμουλα, όχι Φόρμουλα 1, γιατί μας πήραν τα πνευματικά δικαιώματα. Και το δικό μας το Φόρμουλα όλο τρέχει και δεν σταματάει πουθενά. Εάν θέλεις, λέει, να δυνατήσεις, θα αντικαταστήσεις 2 γεύματα της ημέρας σου με αυτό το Φόρμουλα, το οποίο είναι σκόνη, δηλαδή πίνεται ως ρόφημα, και θα γίνεις λαμπάδα. Ωραίο, φοβερό πράγμα. Άκου, λέει, και το άλλο. Έχει κι άλλο, λέω, ναι, βέβαια, μου λέει ότι δεν σταματάει μόνο εκεί. Λέει, πάει αυτό, δεν σταματάει. Εάν θέλεις τώρα να ανέβεις κιλά, γιατί είσαι πολύ αδύνατος, αντί να αντικαταστήσεις 2 γεύματα της ημέρας με αυτό, θα παίρνεις αυτό αντί για 2 γεύματα στην ημέρα. Σώπαρε, μεγάλε, του λέω, ναι, όπως σε κοιτάω και με κοιτάς. Λέω, αυτό επίσης είναι καλό και για πατώματα και για να γυαλίσεις τα τζάμια. Εάν πάρω αρκετό από αυτό, μπορώ να ξαναβγάλω μαλλιά. Μη σου πω να γίνω και Super Saiyan 3. Εάν το βάλω στο αυτοκίνητό μου, θα πάρω 250 άλογα και 25 χιλιόμετρα τελική και θα γίνω